Γεια σε όλους, είμαι ο Χρήστος και είμαι σε ένα εστιατόριο που ήταν παλαιό σπίτι. Είναι διατηρημένο από την εποχή της δυναστείας των Τσιν. Αυτό που βλέπετε είναι ένα σπίτι που το έχουν συντηρήσει αρκετά καλά και είναι πλέον εστιατόριο. Έχει πάρει και, όπως βλέπετε, κάποια πιστοποίηση. Θα βρείτε πολλά τέτοια σπίτια στην Κίνα, αλλά όλα είναι καινούργια. Where is the garden? The garden is there. Έτσι ήταν κάπως τα σπίτια των πιο ευκατάστατων Κινέζων την μεσαιωνική τους εποχή. Εδώ βλέπετε είναι ένας κήπος ο οποίος έχει γίνει εστιατόριο και εδώ για να φάνε κόσμος. How old is the house? Hundreds of years. Αυτό είναι το σπίτι, επεκτείνεται και σε άλλο σημείο. Does butterfly need help? No. They know what need to do. Εδώ είναι η αυλή του σπιτιού και από εδώ είναι δωμάτιο για να φάει ο κόσμος. Αυτός είναι ένας παραδοσιακός δρόμος μέσα στο σπίτι. Βλέπετε εδώ τα φωτάκια με τα γνωστά κόκκινα φανάρια. Εκεί ακούγεται λίγο κάποιος αυτό, αλλά έτσι είναι. Αυτή είναι η είσοδος του εστιατορίου. Δεν είναι κανείς αυτή τη στιγμή. Και εδώ έχει άλλο σημείο. Εδώ έχει όποιος θέλει να καθίσει έξω, αλλά η εποχή δεν είναι καλή γιατί έχει κουνούπια. Εκεί είναι η γυναίκα μου. Κόβει βόλτα με την ομπρέλα, μυρίζει τα λουλούδια, η ζωή είναι όμορφη. Το φαΐ είναι αρκετά καλό, λίγο πικάντικο για τα γούστα μου. Αλλά κάποιος, αν βρεθεί στο Τσανξά της Κίνας, αξίζει να έρθει και να φάει. Αυτό είναι ένα άλλο σημείο του σπιτιού, το πάνω σημείο. Αυτό που βλέπετε είναι ότι είναι παράδοση την αρχαία θρησκεία των Κινέζων που διατηρείται ακόμη και σήμερα με μορφή παράδοσης. Και εδώ έχει δωμάτια τα οποία είναι κλειστά, δεν μπορούμε να βγούμε. Και εδώ είναι ένας μικρός κήπος, μια γωνιά. Και πάνω δεν έχει κάτι, έχει απλά ένα σημείο κάποιος να καθίσει εκεί. Πώς βλέπετε. Have fish inside. Η θέα είναι πολύ καλή. Όπως βλέπετε. Ράκο, tell the story for the people. Guangdong is very famous general to protect the area. And why have that style, like That some... is like the God. We give God the xiang, and so we give gift to show our respect. To thank for Okay. the
God to protect our That is house. Confucius. No, this is Lao Tzu. Lao Tzu. This is Lao Tzu. Okay, to come here, circle, the circle now. Are you happy? So much spinning. Are you happy? I don't have so much spinning. Μένα είναι η δεύτερη φορά, της γυναίκας μου είναι η τέταρτη. Αυτά τα λίγα.